Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Γερμανία χωρίστηκε σε δύο κράτη, το Δημοκρατικό Δυτικό και το Κομμουνιστικό Ανατολικό. Το Βερολίνο, αν και βρισκόταν βαθιά μέσα στην Ανατολή, μοιράστηκε επίσης στα δύο, αποτελώντας την καρδιά του ψυχρού πολέμου. Τον Αύγουστο του 1961, οι αρχές της Ανατολικής Γερμανίας ύψωσαν ξαφνικά ένα τείχος για να σταματήσουν τη φυγή των πολιτών προς τη Δύση. Αυτό το τείχος από τσιμέντο και αγκαθωτό σύρμα δεν χώρισε μόνο μια πόλη, αλλά διέλυσε οικογένειες και φιλίες για δεκαετίες. Για 28 ολόκληρα χρόνια, το τείχος της ντροπής συμβόλιζε την απόλυτη έλλειψη ελευθερίας και τον διχασμό ολόκληρου του πλανήτη. Παρά τους κινδύνους και τους ένοπλους φρουρούς, χιλιάδες άνθρωποι προσπάθησαν να αποδράσουν, με πολλούς να χάνουν τη ζωή τους. Στα τέλη της δεκαετίας του 80, η σοβιετική επιρροή άρχισε να κλονίζεται και οι πολίτες της Ανατολικής Ευρώπης ξεσηκώθηκαν. Μαζικές διαδηλώσεις στο Βερολίνο απαιτούσαν ελευθερία λόγου, μετακίνησης και το τέλος του αυταρχικού καθεστώτος. Το βράδυ της 9ης Νοεμβρίου 1989, μια ασαφής ανακοίνωση της κυβέρνησης άφησε να εννοηθεί ότι τα σύνορα ανοίγουν άμεσα. Χιλιάδες Βερολινέζοι έτρεξαν στα σημεία ελέγχου και οι έκπληκτοι φρουροί, χωρίς σαφείς εντολές, άνοιξαν τελικά τις πύλες. Άνθρωποι από την Ανατολή και τη Δύση αγκαλιάστηκαν πάνω στο τείχος, μέσα σε ένα κλίμα απίστευτης εφορίας και συγκίνησης. Με σφυριά και εργαλεία, οι πολίτες άρχισαν να γκρεμίζουν το μισητό σύμβολο, σηματοδοτώντας την αρχή του τέλους του ψυχρού πολέμου. Η πτώση του τείχους οδήγησε στην επανένωση της Γερμανίας το 1990 και άνοιξε τον δρόμο για μια νέα, ενωμένη εποχή στην Ευρώπη.